Ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν εταιρεία, η Generali, είναι ο μεγάλος όγκος των δεδομένων που έχουμε. Και στο ανταγωνιστικό περιβάλλον που ζούμε αυτή τη στιγμή, πρέπει να απαντήσουμε σε ερωτήματα πολύ γρήγορα. Τρόπος για να αναλύσει όλα αυτά τα δεδομένα δεν υπάρχει με εργαλεία εύκολα, με αυτά που υπάρχουν σήμερα στην αγορά. Το Visual Analytics είναι κάτι καινούριο που ήρθε τώρα και μας δίνει τη δυνατότητα να αναλύσουμε τεράστιους όγκους δεδομένων που δεν μπορούμε να το κάνουμε εύκολα σε πάρα πολύ γρήγορο χρόνο. Πάρα πολύ εύκολα μπορεί να δώσουμε απαντήσεις σε ερωτήματα που στο παρελθόν δεν ήταν εύκολο για τον τελικό χρήστη να τα απαντήσει. Θα πρέπει να υπήρχαν έτοιμα τα νούμερα, θα πρέπει το IT να προετοιμάσει κάποια πράγματα βάσει κάποιων διεργασιών που θα γινόντουσαν μέσα στην εταιρεία, ώστε να είναι κάποια στοιχεία, κάποια νούμερα να είναι προετοιμασμένα για τον τελικό χρήστη. Αυτό με το Visual Analytics δεν χρειάζεται πια. Φορτώνεις τα αρχεία που έχεις όπως με κάποια πολύ μικρή μετατροπή που χρειάζονται και στη συνέχεια ο τελικός χρήστης μπορεί να παίξει, ας το πούμε εισαγωγικά, με τα νούμερα, με τα στοιχεία τα οποία έχει και να βγάλει αποτελέσματα πάρα πολύ γρήγορα. Το εντυπωσιακό είναι η ταχύτητα αυτού του προϊόντος. Και επειδή στηρίζεται στην τεχνολογία του In-Memory Analytics, όπου μπορεί πολύ εύκολα να ανεβάζει όλα τα στοιχεία στη μνήμη, μπορεί να κάνει τις αναλύσεις χωρίς να είναι κάτι προκαθορισμένο, πάρα πολύ γρήγορα και δίνει απαντήσεις πάρα πολύ εύκολα. Αυτό είναι και το βασικό πλεονέκτημα. Και δεύτερο, ότι αυτά τα δίνει με πάρα πολύ ωραίο γραφικό τρόπο. Η SAS έχει κάνει εξαιρετική δουλειά στο γραφικό περιβάλλον. Οπότε ο τελικός χρήστης έχει ένα interactive εργαλείο τόσο στο web όσο και στο iPad, όπου μπορεί να εκμεταλλευτεί και να κάνει αναλύσεις πάνω στα δεδομένα του από αυτά που έχει φτιάξει. Ο τελικός χρήστης για μας στην Generali, επειδή είμαστε service oriented σαν μηχανογράφηση, ο τελικός χρήστης για μας είναι ο end user, είναι ο business user που υπάρχει από την άλλη μεριά. Και αυτό που μας δίνει τη δυνατότητα το Visual Analytics είναι να δώσουμε τα στοιχεία στον τελικό χρήστη και εκείνος μετά να κάνει ό,τι αναλύσεις θέλει, να φτιάξει ό,τι report θέλει, θα τον βοηθήσουν να πάρει τα business decision που χρειάζονται. Ο λόγος που επιλέξαμε το SAS Visual Analytics είναι γιατί παραδοσιακά η Generali θέλει να επιλέγει τους καλύτερους στην αγορά και κάνει στρατηγικές συνεργασίες. Δεν είμαστε από τις εταιρείες που θα αλλάζουμε provider ανάλογα με το προϊόν που θέλουμε να πάρουμε. Το SAS Visual Analytics είναι το καλύτερο αυτή τη στιγμή προϊόν στην αγορά όσον αφορά το In-Memory Analytics και τα Big Data στα οποία απευθύνεται αυτό το προϊόν. Η Generali πάντα θέλει να έχει συνεργασίες με τις καλύτερες εταιρείες στην αγορά και η SAS πιστεύουμε ότι είναι η καλύτερη εταιρεία αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά όσον αφορά το κομμάτι των Analytics και το Data Manipulation, και το Visual Analytics, αυτό το προϊόν, έρχεται να προσθεθεί σε αυτή την γκάμα και να δώσει το καλύτερο δυνατό experience για τον τελικό καταναλωτή. Αυτό που περιμένουμε να δούμε από το Visual Analytics είναι να μπορέσουμε να απαντήσουμε σε ερωτήματα τα οποία έχουμε, managerial ερωτήματα που υπάρχουν, πάρα πολύ γρήγορα και να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε όλη αυτή την πληροφορία που έχουμε, που μαζεύουμε αυτή τη στιγμή και την οποία δεν μπορούμε πολύ εύκολα να αξιοποιήσουμε και να πάρουμε αποφάσεις, να δούμε patterns, να δούμε trends στα δεδομένα, τα οποία αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να το κάνουμε. Πρακτικά δεν υπάρχουν τα εργαλεία να σου δώσουν τη δυνατότητα να κάνεις αυτά τα πράγματα. Με το Visual Analytics έχουμε αυτή τη δυνατότητα πια. Μπορούμε εύκολα να κάνουμε την ανάλυση των δεδομένων και να πάρουμε αποφάσεις που στο παρελθόν θα έπαιρνε ώρες ή μέρες για να μπορέσουμε να τις απαντήσουμε. Παραδοσιακά η SAS είναι μια εταιρεία η οποία είναι πάρα πολύ δυνατή στο data manipulation και στη διαχείριση των δεδομένων, από όπου και αν αυτά προέρχονται. Αυτό δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά στο Visual Analytics. Έχει καταφέρει να φέρει όλη αυτή την τεχνογνωσία και στο Visual Analytics και επίσης με ένα πολύ εύκολο visual περιβάλλον να μπορέσει να δώσει δυνατότητα στον τελικό χρήστη να αξιοποιήσει τα δεδομένα, να κάνει συνδέσεις ανάμεσα σε αρχεία και πάρα πολύ εύκολα να φέρει δεδομένα από διαφορετικές πηγές και να τα εκμεταλλευτεί μες στο Visual Analytics. Το βασικότερο πρόβλημα το οποίο αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει οι επιχειρήσεις στο κομμάτι των Analytics είναι η υιοθέτησή τους. Έχουμε πάρα πολλά εργαλεία, πάρα πολλές επιχειρήσεις, μία από τις οποίες και πρωτοπόρος είναι η SAS, οι οποίες δίνουν εργαλεία για Analytics. Έχει προχωρήσει πάρα πολύ η αγορά. Το πρόβλημα είναι από την άλλη μεριά ότι η υιοθέτηση αυτών των πρακτικών από τις επιχειρήσεις είναι ιδιαιτέρως χαμηλή. Οι επιχειρήσεις για κάποιο λόγο, για πολλούς λόγους μάλλον, δεν πείθονται να υιοθετήσουν εργαλεία Big Data, εργαλεία Analytics. Ένας από τους βασικότερους λόγους θεωρώ είναι τα High Performance Analytics, δηλαδή η ευκολία και η ταχύτητα την οποία
δεν έχουν αυτή τη στιγμή στο να κάνουν χρήση των Big Data. Το συγκεκριμένο εργαλείο το οποίο βλέπουμε σήμερα εδώ, το Vision Analytics της SAS, αφορά High Performance Analytics, δηλαδή είναι πάρα πολύ εύκολο για τον χρήστη, ακόμα και αυτόν ο οποίος δεν είναι εξοικειωμένος στη χρήση, δεν χρειάζεται να είσαι στατιστικός για να κάνεις μια τέτοια ανάλυση, και αυτή η ανάλυση μπορεί να γίνει σε χρόνο ο οποίος είναι ιδιαίτερα γρήγορος. Επομένως, νομίζω ότι μια τέτοια εφαρμογή θα συνεισφέρει ιδιαιτέρως στο κομμάτι της υιοθέτησης των analytics, από τις επιχειρήσεις. Και επίσης, πολύ σημαντικό, σαν ακαδημαϊκός, θεωρώ ότι και εκπαιδευτικά θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να εκπαιδευτούν νέες γενιές στελεχών επιχειρήσεων σε analytics και σε διαχείριση big data. Το Vision Analytics είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι αρκετά εύκολο στη χρήση. Μπορεί κανείς με πολύ απλές κινήσεις, είτε μέσα από μια mobile συσκευή, είτε μέσα από ένα περιβάλλον browser, να δει τα δεδομένα του με πολύ δυναμικό τρόπο, να δει ιεραρχίες, να δει πώς αλληλεπιδρούν τα μεγέθη αυτά μεταξύ τους, και πολύ βασικότερο, να έχει πραγματική ταχύτητα σε τεράστιο όγκο δεδομένων, μέσα στον οποίο μπορεί να κάνει συσχετήσεις ή ακόμα και προβλέψεις σε ό,τι αφορά τις πωλήσεις του, σε ό,τι αφορά τα μεγέθη γενικότερα τα οποία τον απασχολούν. Είναι ένα εργαλείο που δίνει τη δύναμη στον τελικό χρήστη χωρίς να έχει πραγματικές γνώσεις, τεχνικές, αλλά μόνο γνώση της δικιάς του δουλειάς, να γνωρίζει τι θέλει να μετρήσει, τι θέλει να δει, αλλά ακόμα και να κάνει ερωτήσεις για πράγματα τα οποία μπορεί προηγουμένως να μην είχε σκεφτεί, και τελικά να λάβει και αυτές τις απαντήσεις που χρειάζεται για να βελτιώσει τα μεγέθη στον οργανισμό του. Άρα, κατά συνέπεια, ο απλός χρήστης μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα χωρίς να έχει παράλληλα και κάποιον αναλυτή δίπλα του να του εξηγεί ή να έχει το IT αρκετό βάρος στην προετοιμασία των αναφορών. Ναι, είναι μια καλή ερώτηση. Θεωρώ πως υπάρχουν τουλάχιστον τρεις βασικοί λόγοι. Ο ένας είναι κάτι που ανέφερα και προηγουμένως, η διαχείριση πραγματικά πολύ μεγάλου όγκου δεδομένων. Συχνά λέμε για μεγάλους όγκους, για big data, αλλά στην πραγματικότητα δεν αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει αυτό για ένα εργαλείο επιχειρηματικής ευφυΐας. Σημαίνει ότι πρέπει με πολύ γρήγορο χρόνο να δίνει τα αποτελέσματα. Εκεί λοιπόν είναι που το Vision Analytics, με την τεχνολογία που έχει, μπορεί να δίνει σε πολύ μεγάλες ταχύτητες τα αποτελέσματα στον τελικό χρήστη. Αυτό είναι λοιπόν το ένα. Το άλλο, το δεύτερο, έχει να κάνει με αυτό που είναι ο πυρήνας, αυτό που λέμε analytics. Τι εννοούμε αυτό? Εννοούμε ότι έχει τη δυνατότητα ο τελικός χρήστης να κάνει πραγματικές αναλύσεις και όχι απλά reporting. Δηλαδή, μπορεί να κάνει συσχετήσεις, να κάνει προβλέψεις, πράγματα τα οποία δεν κάνουν ανταγωνιστικά προϊόντα. Μπορεί δηλαδή απλά να ρίξει μέσα στην οθόνη του όλα τα μεγέθη του και να δει πώς αυτά αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, να δει προϊόντα και να δει πώς μπορεί να αυξήσει το cross-sell μέσα από προϊόντα που βλέπει ότι έχουν παρόμοια συμπεριφορά, αλλά και να προβλέψει τις καταστάσεις στο μέλλον. Τέλος, είναι αυτό που λέμε το mobile. Μπορεί πολύ εύκολα να τα βλέπει όλα αυτά από ένα mobile περιβάλλον, με την ίδια ταχύτητα, με ένα περιβάλλον διαδραστικό, το οποίο του δίνει τη δυνατότητα όπου και αν βρίσκεται, γιατί έχει και offline δυνατότητες, δεν χρειάζεται να είναι συνεχώς συνδεδεμένο στο ίντερνετ, να βλέπει τα αποτελέσματά του.